Bloody shit! Fuck! Τι συμβαίνει, πρόεδρε, και έχετε ταράξει στο ξύλο το αγαπημένο σας κουκλάκι? Holy crap, Βαγγέλη! Έχω πρόβλημα. Ό,τι έχεις τη σήμερον ημέρα καλό είναι. Kiss my ass, Βαγγέλη. Μου συμβαίνει κάτι τραγικό. Πάλι τα ίδια και φέτος. Δεν μου σηκώνεται με τίποτα. Why, Lord? Δεν σε σηκώνεται? No. Και τα έκανα όλα σωστά. Την αμόλυσα, Βαγγέλη. Μετά άρχισα να τραβάω και μετά τζίφος. Τίποτα. Nothing. Δεν μου σηκώνεται. Ελπίζω ο μοντέρ της εκπομπής να έχει βάλει το χ για το ακατάλληλο. Τι να κάνω, Βαγγέλη? Νιώθω τόσο άχρηστος. Καταρχάς, πρόεδρε, σας ενημερώνω πως όντως είστε άχρηστος. Κατά δεύτερον, αυτό μπορεί να συμβεί σε όλους. Έχει συμβεί και σε πολλούς συντρόφους μας. Ναι, αλλά εγώ προπονούμε από παιδί. Όλοι τότε αρχίσαμε. Ναι, αλλά εγώ έκανα προπόνηση ώρες ολόκληρες. Μέρες ολόκληρες. Αυτό εξηγεί πολλά. Ακόμα και τώρα δοκιμάζω. Ήμουν σίγουρος γι' αυτό. Φώναξα και τους φίλους μου να βοηθήσουν. Τι? Ανομαλάρα. Αλλά δεν σηκώνεται με τίποτα. Why? Γιατί, Βαγγέλη? Βρε το καημένο το πουλάκι δεν πετάει. Αετός είναι, Βαγγέλη. Του βγάλει και ψευδόνυμο. Πάμε να προσπαθήσουμε και μαζί. Μπαρτόν, σαν δεν τρέπεστε, πρόεδρε. Γιατί να ντραπώ, Βαγγέλη? Εσύ απλώς θα μου τον κρατάς. Έλα, πάμε, Βαγγέλη. Θέλω να μου σηκωθεί επιτέλους ο χαρταετός. Ο ποιος? Ο χαρταετός, Θα μου κρατάς την καλούμπα και μετά, αφού σηκωθεί λίγο, θα τραβάμε μέχρι να φτάσει ψηλά. Για τον χαρταετό μιλάμε τόση ώρα. Εσύ γιατί νόμιζες? Ξέρω εγώ, γιατί μαλαγάνα. Λαγάνα. I like λαγάνα. Do you like λαγάνα, Βαγγέλη? Τι να κάνουμε? Για το σοσιαλισμό θα τη φάμε κι αυτή.